Γεια σας παιδιά, Παθίος TV εδώ πέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα δούμε πώς θα γίνουμε διάσημοι με τη βοήθεια του Alex Lightning. Πάμε να δούμε. Για σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς μπορείτε να γίνετε διάσημοι διαδικτυακά και τι ωφέλη μπορεί να έχετε από αυτό στη ζωή σας την καθημερινή. Λοιπόν, η συνταγή αυτή είναι δοκιμασμένη πάνω μου και όπως ξέρετε για μένα παραμιλάει όλο το ελληνικό ίντερνετ. Κάποτε παραμιλούσε και το διεθνές ίντερνετ, οι εποχές MySpace, τώρα πλέον όχι. Αρχικά, τι είπες πως ήσουν διάσημος, από πότε και πού? Και στο ακούστε παιδιά, ακούστε, και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. What the fuck? Ναι, έμπαινε στο YouTube, Alex Lightning, Alex Lightning. Για πάμε, για συνέχισε. Αλλά θα επιστρέψω και εκεί γιατί έχω φτιάξει Tumblr και σκοπεύω να γίνω διάσημο στο Tumblr. Μπορεί και να μην τα καταφέρω ποτέ, αλλά είναι ωραίο να βάζεις στόχους στη ζωή σου. Ο Alex Lighting σε αυτό το απόσπασμα μας είπε πως μπορεί να ξαναεπιστρέψει πίσω στα φώτα της δημοσιότητας γιατί θα επιστρέψει με Tumblr, δεν ξέρω ούτε κι εγώ. Αλλά αν δεν τα καταφέρει, ο Alex Lightning δεν τον πειράζει γιατί έχει μάθει να βάζει στόχους στη ζωή του. Πρώτον, για να γίνεις διάσημος πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Άμα δεν έχεις ωραία φάτσα, πρέπει τουλάχιστον να μάθεις να ντύνεσαι. Αν δεν ξέρεις να ντύνεσαι, μπορείς να κοιτάξεις lookbook και tumblers και να δεις τι πουλάει αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο λοιπόν πουλάει το swag και γι' αυτό όπως βλέπετε φοράω μπέι καπέλο, χωρίς να ξέρω τι συμβολίζει, γιατί δεν με ενδιαφέρει ακριβώς αυτό. Με ενδιαφέρει απλά να το βλέπουν 14χρονα και 15χρονα παιδιά στο ίντερνετ και να με τοξάζουν χωρίς ακριβώς να έχουν λόγο για να το κάνουν αυτό. Τέλειο. Κανόνας νούμερο 1 του Alex Light. Για να γίνεις διάσημος, παιδί μου, πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Αν δεν έχεις ωραία φάτσα, τότε πρέπει να ντύνεσαι σωστά. Αν ούτε αυτό, πρέπει να ψάξεις να δεις τι πουλάει εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή πουλάει swag, obey, YOLO και τέτοια. Λοιπόν, γι' αυτό ο Alex Lightning φοράει ένα καπέλο obey, χωρίς να ξέρει το γιατί. Ωραία, και εγώ χωρίς να ξέρω το γιατί. Ορίστε, obey να. Χωρίς να ξέρω το γιατί. Απλά για να με δοξάζουν τα μικρά. Τέλειο. Ένας δεύτερος, όποτε βγαίνετε ή ακόμα και να μην βγαίνετε, πρέπει να δείχνετε ότι περνάτε τέλεια. Τέλεια, ότι η ζωή σας είναι πολύ αξιοζήλευτη. Εγώ, ας πούμε, Κυριακή βράδυ δεν έχω τι να κάνω, κάθομαι σπίτι, αλλά περνάω τόσο υπέροχα, επειδή έχω μαζί μου τη φίλη Absolute. Περνάω υπέροχα, δεν μου χρειάζεται κανένας. Συμβουλή νούμερο 2 του Alex Light. Όταν πηγαίνετε κάτω, να πηγαίνετε και να διασκεδάζετε, να περνάτε τέλεια. Όταν πάλι μένετε μέσα, πάλι να περνάτε τέλεια. Μας δείχνει ένα κανονικό παράδειγμα της ζωής του Alex Lightning, πως κάθε Κυριακή ο Alex Lightning δεν έχει να κατέβει κάτω. Τι κάνει? Παίρνει κονιάκ, οτιδήποτε έχει στο σπίτι και κάθεται και πίνει. Και δείχνει ότι περνάει γαμάτα. Ας πούμε κι εμείς ότι είναι Κυριακή και τι κάνουμε? Βράδυ. Τι να κάνουμε? Ας πάρουμε το κονιάκ μας που έχουμε εμείς εδώ και ας πιούμε. Τέλεια! Κανόνας νούμερο 3. Κάνε extreme πράγματα, χωρίς λόγο. Να μην ξέρεις γιατί το έκανες. Βάψε κόκκινα τα μαλλιά σου. Τέλειο, χωρίς λόγο. Αύριο κάνε τα μπλε και την επομένη κάνε τα μauve. Κανόνας νούμερο 3. Κάντε extreme πράγματα. Θυμάστε που στην αρχή είπα γιατί έχει κόκκινα μαλλιά ρε φίλε, what the fuck. Να γιατί έκανε extreme πράγματα, έφαψε τα μαλλιά του. Έτσι γίνεσαι διάσημος. Κάνοντας μαλακίες, βαφώντας τα μαλλιά σου. Μπορείς να κάνεις κόκκινα, μπλε, πράσινα, άσπρα, γιατί όχι. Κάντε το κι εσείς, να γίνεις σαν τον Alex Light. Τέλειο, τέλειο, Κανόνας νούμερο 4. Φτιάξε προφίλ σε ό,τι ιντερνετικό υπάρχει. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Vine, Tumblr, τα πάντα. Πρέπει να έχεις προφίλ παντού και να ασχολείσαι με όλα. Άμα δεν ασχολείσαι με κάτι από αυτά, συγγνώμη κουκλίτσα μου, δεν έχεις μέλλον. Κανόνας νούμερο 4. Πρέπει να έχεις λογαριασμό σε οτιδήποτε υπάρχει σε social media, δηλαδή Facebook, Twitter, Google, Gmail, οτιδήποτε πρέπει να έχεις λογαριασμό. Αλλιώς δεν έχεις μέλλον, κουκλίτσα μου. Ο επόμενος κανόνας είναι πάρα πολύ σημαντικός, πρέπει να το θυμάστε. Όπα παιδιά, το ακούσατε αυτό, δώστε βάση τώρα. Ο Alex Lightning θα μας πει κάτι πολύ σημαντικό. Εγώ το γράφω, να, ορίστε, το γράφω. Πρέπει να μην απαντάς ποτέ στα σοβαρά. Πρέπει να μην παίρνεις τίποτα στα σοβαρά και πρέπει να περιφέρεσαι λες και είσαι το κέντρο του σύμπαντος. Καλό παράδειγμα γι' αυτό είναι τα ανώνυμα στο Tumblr, στα οποία πρέπει να απαντάς ειρωνικά. Όταν σου λένε είσαι διάσημος, πρέπει να λες όχι μωρέ, σιγά, έχω 25.000 follower, δεν με ξέρει κανένας. Εντάξει, σιγά μωρέ, τίποτα. Απλά έχω 50.000 ανώνυμα το δευτερόλεπτο, επειδή κάποιοι λίγοι συγκεκριμένοι άνθρωποι ασχολούνται με τη ζωή μου. Τι μας είπε αυτή τη στιγμή? Τζάμπου δηλαδή το σημείωσα κάτω. Μαλακίες πάλι μας.
Μας είπε αυτή τη στιγμή ότι να απαντάμε ψέματα ότι μας ακολουθούν 5-6 εκατομμύρια άνθρωποι, χωρίς να μας ενδιαφέρει, χωρίς να μας καίγεται καρφί, και ότι μας στέλνουν καθημερινά 800 και 900 ανώνυμα μηνύματα. Επόμενος κανόνας. Πρέπει να κάνεις φωτογραφίσεις. Αν δεν είσαι αρκετά ωραίος και δεν αρκετά πρωτότυπος και δεν έχεις φίλους φωτογράφους, μπορείς πάντα να πας και να δώσεις όλα σου τα λεφτά σε φωτογράφους και να σε βγάζουν φωτογραφίες. Τέλειο. Αν πάλι δεν θέλεις να το κάνεις αυτό και θέλεις να κάνεις κάτι πιο προσιτό, μπορείς να αγοράσεις μια DSLR κατά προτίμηση 2.000 ευρώ και παραπάνω και να βγάζεις τον εαυτό σου φωτογραφίες και να βάζεις και tag από κάτω το όνομά σου και photography λέξη από δίπλα, τύπου trademark. Σε αυτή τη συμβουλή, ο Alex Light μας λέει πως πρέπει να δίνουμε όλα μας τα λεφτά σε φωτογράφους για να μας τραβάνε φωτογραφίες. Ή αν δεν είστε τέτοιος τύπος, τότε μαζέψτε 2-3 χιλιάρικα και πάρτε μια φωτογραφική μηχανή που σας την προτείνει ο Alex Light. Πάμε στην επόμενη συμβουλή. Το επόμενο είναι πολύ σημαντικό. Ξέρεις ότι είσαι διάσημος όταν αρχίζουν να σου δίνουν τσάμπα πράγματα. Όπως αυτό το ειστήριο για το Rockwave αύριο που κάνει 1 cent. Που σημαίνει είναι πρόσκληση. Εγώ δεν πληρώνω ποτέ ειστήρια για live και τέτοια, γιατί παντού είμαι καλεσμένος. Γιατί είμαι καλεσμένος, γιατί όταν είσαι γνωστός θα πας εσύ. Που σημαίνει ότι θα έρθουν και άλλοι εξαιτίας σου. Θα πούνε, ας πάμε εκεί, επειδή είναι ο Alex Lightning εκεί. Win-win situation, ρε παιδί μου. Εσύ πας τσάμπα διασκεδάζεις, οι φίλοι σου πάνε για να σε δούνε, και οι φαν σου και το μαγαζί βγάζει λεφτά. Ο Alex Lightning σε αυτή τη συμβουλή μας λέει πώς μπορείς να συνειδητοποιήσεις ότι είσαι διάσημος. Αρχικά δεν πληρώνεις τίποτα, σου τα πληρώνουν όλοι οι άλλοι. Και το παράδειγμα αυτό που μας δίνεται είναι ότι του έχουν δώσει ένα εισιτήριο 1 cent. Πω φίλε, σου δώσανε κάτι που ήταν πολύ ακριβό. Μπράβο φίλε. Σε αυτό που θα συμφωνήσω με τον Alex Lightning είναι ότι αν πάει παραδείγματος χάρη ένας διάσημος, θα πάνε και κάποιοι άλλοι και φάσουν και αυτά. Αλλά μόνο αυτό, φίλε. Τελευταίος κανόνας. Πρέπει να τα είσαι καλά με όλους. Πρέπει όσοι είναι οτιδήποτε διαδικτυακά ή και όχι διαδικτυακά μόνο, οποιοδήποτε είναι κάτι, πρέπει να τον δοξάζεις και να του γλύφεις τον κόλο. Πρέπει να λες μόνο καλά πράγματα για αυτόν και να το παίζεις κολλητός του, κολλητή του ή οτιδήποτε. Μπορείς φυσικά πισόπλατα να κράζεις. Βασικά σχεδόν επιβάλλεται να κράζεις πισόπλατα. Και γενικότερα πρέπει να λες ψέματα για τα πάντα. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή πρέπει να σας λέω ότι έχω 1 δισεκατομμύριο ευρώ και χαλάω κάθε μέρα άπειρα λεφτά χωρίς λόγο. Και γενικότερα είμαι πλούσιος και δέχομαι προτάσεις από πάρα πολλές πλευρές να κάνω διάφορες δουλειές, τις οποίες αρνούμαι, γιατί είμαι true. Φυσικά και πρέπει να έχεις άποψη και να τοποθετήσει για τα πάντα, ακόμα και να μην σε αφορά. Δηλαδή, άμα τσακωθεί κάποιος άλλος, φυσικά και πρέπει να πάρεις μέρος και να διαλέξεις με ποιον το μέρος είσαι. Νομίζω ότι δεν λέω κάτι εξωπραγματικό. Όλοι πρέπει να τοποθετούνται. Και σημασία δεν έχει τόσο το τι θα πεις, αρκεί να πεις και εσύ κάτι. Αυτό το έχουμε μάθει από το Twitter. Πολλά από αυτά τα έχουμε μάθει από το Twitter γενικότερα. Η τελευταία συμβουλή, την οποία όντως προτείνω, γιατί είναι το μόνο που κάνω, θα πρέπει να προβάλλετε κάθε στιγμή τη ζωή σας και πρέπει ανά πάσα στιγμή οποιοδήποτε να ξέρει περίπου τι έχεις κάνει εκείνη τη μέρα. Άμα υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να μάθει τι έχεις κάνει εκείνη τη μέρα, κάτι κάνεις λάθος. Πρέπει να είσαι προσιτός. Βασίλισσα, κοντά στο λαό σου. Αυτές ήταν οι συμβουλές του Alex Lightning για το πώς να γίνετε διάσημοι. Πιστεύω ότι είμαι ήδη πάρα πολύ διάσημος και μπορώ να μοιράζω τέτοιου είδους συμβουλές. Ο Alex Lighting σε αυτή τη συμβουλή, μπορώ να πω, λέει ότι είναι ήδη διάσημος και το ξέρει ο ίδιος. Αλλά για κάποιους που δεν είναι διάσημοι τόσο πολύ και θέλουν να γίνουν, πρέπει να γλύφουν τον κόλλο του αλλού. Να είναι τόσο κολλητοί και επιτρέπεται να κράζουν πίσω από την πλάτη. Ακόμα ο Alex Lighting μας λέει πως πρέπει να ενημερώνουμε τα social media, γιατί πρέπει να ενημερώνουμε τους φαν μας για οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας είσαι. Αν δεν μπορείς ή ένας φαν σου δεν μπορεί να δει αυτά τα social media που ανανεώνεις, κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να το δεις. Φυσικά και όταν τυχαίνει να είμαστε φίλοι από πριν, αυτή η φιλία δεν υφίσταται και είναι όλα λόγω εκμετάλλευσης. Φυσικά, έτσι. Εκμεταλλεύουμε όλους τους φίλους μου. Ελπίζω να το κάνετε κι εσείς, γιατί αν δεν το κάνετε είστε βλάκες. Γεια σας. Τέλος, ο Alex Lighting μας λέει πως πρέπει να εκμεταλλευόμαστε τις φίλες μας, είτε είναι παλιές ή έχουμε κάνει καινούριες φίλες. Και αν δεν το κάνουμε, είμαστε βλάκες. So guys, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, κάντε ένα subscribe αν θέλετε να με δείτε να κάνω κι άλλα τέτοια βίντεο. Γράψτε ένα comment κάτω να μου πείτε διάφορα σχόλια και κάντε ένα share να το δουν και οι φίλοι σας. Ως την επόμενη φορά, γεια σας.